26 Σεπτεμβρίου του 1687. Ο βομβαρδισμός του Παρθενώνα. Τους τελευταίους αιώνες οι Αθηναίοι, όπως και το σύνολο των κατοίκων αυτού του τόπου, υπήρξαν θύματα της διαμάχης ξένων δυνάμεων επί των εδαφών τους. Σχεδόν από το 1200 σε τούτον τον τόπο έλυναν πολεμικά τις διαφορές τους ξένοι στρατοί. Γάλλοι εναντίον Οθωμανών, Ισπανοί εναντίον Γάλλων, Οθωμανοί εναντίον Σέρβων, Ιταλοί εναντίον Ισπανών, Ενετοί εναντίον Οθωμανών, Νορμανδοί εναντίον Καταλανών και ούτω καθεξής. Και όλοι αυτοί οι πόλεμοι λάμβαναν χώρα επί ελληνικού εδάφους. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν βρίσκει απόλυτη εφαρμογή το γνωμικό που λέει «Όταν μαλώνουν τα βουβάλια, την πληρώνουν τα βατράχια». Πριν λοιπόν ξεκινήσω την εξιστόρηση για τον βομβαρδισμό του Παρθενώνα, νομίζω πως πρώτα θα πρέπει να γίνει μια περιγραφή της Ακρόπολης όπως αυτή ήταν το 17ο αιώνα, διότι η τότε μορφή της δεν είχε καμία σχέση ούτε με τη σημερινή ούτε με εκείνη όταν κατασκευάστηκε. Το πρώτο μνημείο που αντικρίζει κανείς ανηφορίζοντας τον Ιερό Βράχο για να εισέλθει στην Ακρόπολη είναι τα προπήλαια. Το μεγαλοπρεπές αυτό οικοδομικό σύμπλεγμα εκτείνεται σε ολόκληρη την δυτική πλευρά του Ιερού Βράχου και ήταν τόσο λαμπρό που οι αρχαίοι συγγραφείς το αποκαλούσαν ως το φωτεινό μέτωπο της Ακρόπολης. Στα τέλη του 12ου αιώνα τα προπήλαια μετατράπηκαν σε κατοικία των Ορθοδόξων Επισκόπων, ενώ η νότια πτέρυγα του οικοδομήματος, δηλαδή η δεξιά αίθουσα, όπως αντικρίζει κάποιος το οικοδόμημα ανηφορίζοντας τον Ιερό Βράχο, μεταβλήθηκε σε χριστιανικό ναό αφιερωμένο στην Αγία Τριάδα. Περί το 1250 οι πρώτοι δούκες των Αθηνών μετέτρεψαν τα προπήλαια σε δουκικό μέγαρο, δηλαδή σε κατοικία του Δούκα. Αυτή η μετασκευή των προπηλαίων σε ανάκτορο προέβλεπε την τύχηση των μεσοστηλίων του δυτικού περιστηλίου, δηλαδή κτίστηκε με τοίχο το κενό διάστημα από κολόνα σε κολόνα. Στο άνω μέρος αυτού του τοίχου που κάλυψε το κενό ανάμεσα στις κολόνες δημιουργήθηκαν παράθυρα για τον φυσικό φωτισμό των εσωτερικών χώρων. Ο κεντρικός διάδρομος του μνημείου παρέμεινε ελεύθερος, χωρίζοντας ουσιαστικά το κτίριο σε δύο πτέρυγες, την αριστερή και τη δεξιά, δηλαδή την βόρεια και την νότια αίθουσα του Δουκικού Μεγάρου. Επίσης, για την εξοικονόμηση νέων χώρων, ανεργέθηκε ένας ακόμη όροφος στη βόρεια πτέρυγα των προπηλαίων, δηλαδή στην αριστερή αίθουσα, όπως κάποιος ατενίζει την Ακρόπολη από έξω προς τα μέσα, όπου η οροφή αυτού του ορόφου επιστέφθηκε με επάλξεις. Στο νέο αυτόν χώρο ο νέος αυτός χώρος χρησιμοποιήθηκε ως παρεκκλήσιο αφιερωμένο στον Άγιο Βαρθολομαίο. Η οροφή αυτού του χώρου στηριζόταν με θολωτά τόξα και συνδέονταν με έναν κύωνα που είχε τοποθετηθεί στο κέντρο της αίθουσας. Τα επόμενα χρόνια νέα κτίρια άρχιζαν να κτίζονται στην πίσω πλευρά των προπηλαίων προς την αριστερή του πλευρά, δηλαδή στο κενό ανάμεσα στα προπήλαια και στο ερέχθιο. Αυτά τα κτίρια συνδέονταν με τα προπήλαια, αποτελώντας ουσιαστικά προέκταση του Δουκικού Μεγάρου. Το βράδυ της 25ης Οκτωβρίου του 1656 συνέβη η πρώτη μεγάλη καταστροφή των προπηλαίων. Ένας κεραυνός κτύπησε το οικοδόμημα στο σημείο που φυλασσόταν μεγάλη ποσότητα πυρίτιδας και το αποτέλεσμα ήταν το μεγαλύτερο μέρος των προπηλαίων να τινακτεί στον αέρα. Αυτή η καταστροφή συμπαρέσυρε στο θάνατο τον Τούρκο φρούραρχο μαζί με την οικογένειά του που ζούσαν μέσα στα προπήλαια.
Το μοναδικό τμήμα του οικοδομήματος που δεν καταστράφηκε από αυτή την έκρηξη ήταν το δυτικό, δηλαδή η πρόσωψη του κτηρίου. Το δεύτερο τη τάξη μετά τον Παρθενώνα μεγαλοπρεπέστερο μνημείο στην Ακρόπολη ήταν το Ερέχθειο. Για τους αρχαίους Αθηναίους το Ερέχθειο ήταν ο πλέον ιερός τόπος, ακόμη και από τον Παρθενώνα. Ο ναός αυτός αποτελεί μοναδικό αρχιτεκτονικό δείγμα της κλασικής εποχής, αφού ήταν κτισμένος σε 3 διαφορετικά επίπεδα. Το πιο χαμηλό επίπεδο ήταν αυτό με τη μνημειώδη είσοδο στα βόρεια, δηλαδή την πλευρά που κοιτά προς την πλάκα. Στο δεύτερο επίπεδο ήταν το τμήμα με τις Καριάτιδες. Το τρίτο ήταν αυτό με την είσοδο από τα ανατολικά, δηλαδή αυτό που κοιτά προς το σύγχρονο σημειοστάσιο της Ακρόπολης. Κατά τους Βυζαντινούς χρόνους, το Ερέχθειο μετατράπηκε και αυτό σε χριστιανικό ναό. Αυτό επιτεύχθηκε με την αφαίρεση των ογκολίθων του ανατολικού τμήματος του δαπέδου, οπότε όλα τα επίπεδα του Ερέχθειου έγιναν ένα. Κατά την περίοδο της κατάληψης της Αθήνας από τους Καταλανούς τον 13ο αιώνα, το Ερέχθειο μεταβλήθηκε σε δεσποτικό ανάκτορο, ενώ επί Οθωμανοκρατίας χρησιμεύσε ως γυναικονίτης του Τούρκου διοικητή. Οι περίφημες Καριάτιδες παρέμειναν ανέπαφες, αλλά κτίστηκε το κενό διάστημα ανάμεσά τους, όπως συνέβη και με τα Κιόνια στα Προπήλαια. Η βόρεια πρόσταση του οικοδομήματος, δηλαδή το επιβλητικό πρόπυλο που κοιτά προς την πλάκα, επιστέφθηκε με έναν θόλο και χρησιμοποιήθηκε ως αποθήκη πυρίτιδας. Τέλος, όσον αφορά τον Παρθενώνα, χωροταξικά ο Παρθενώνας αποτελείται από 2 αίθουσες, μία μικρή και μία μεγάλη. Η μικρή αίθουσα ήταν βοηθητική και ονομάζεται Οπισθόδομος. Αυτή είχε την είσοδό της από την πλευρά των Προπηλαίων. Η αίθουσα αυτή δεν επικοινωνούσε με τον υπόλοιπο ναό. Ο κυρίως ναός, δηλαδή ο Σικός, ήταν το υπόλοιπο κτίριο που η είσοδός του ήταν στην ανατολική πλευρά, δηλαδή στην πλευρά του Ιερού Βράχου που έχει θέα προς την σύγχρονη πλατεία Συντάγματος. Στην ιστορική του πορεία ο Παρθενώνας υπέστη διαδοχικές καταστροφές και αλλοιώσεις ήδη από την αρχαιότητα. Ενδεικτικά αναφέρεται η πυρκαγιά που ξέσπασε τον 3ο αιώνα π.Χ. που ήταν αποτέλεσμα εμπρισμού και εξαιτίας της οποίας καταστράφηκε ολοκληρωτικά η στέγη όλου του οικοδομήματος και το μεγαλύτερο μέρος του Σικού. Έκτοτε στεγάστηκε μόνο ο Σικός και ο Οπισθόδομος, δηλαδή το κυρίως κτίριο. Αντιθέτως, το πτερό, δηλαδή ο περιμετρικός διάδρομος γύρω από το κτίριο μέχρι τους Κύονες, παρέμεινε δίχως στέγη. Ακολούθως το 450 μετά Χριστόν και κατόπιν πρωτοβουλίας των ίδιων των ειδωλολατρών, ο Παρθενώνας μετατράπηκε σε χριστιανικό ναό αφιερωμένο στην Αγία του Θεού Σοφία. Οι ειδωλολάτρες προτίμησαν οι ίδιοι να αλλάξουν χρήση του μνημείου, ούτως ώστε να προληφθεί η καταστροφή του από τους φανατικούς χριστιανούς, όπως συνέβη σε αρκετά αρχαία ιερά. Περί τον 6ο αιώνα ο Παρθενώνας ανακατασκευάστηκε σε χριστιανική βασιλική αφιερωμένη στην Παναγία την Αθηνιώτισσα, με αποτέλεσμα να αλλάξει άρδιν η αρχιτεκτονική του μορφή. Τότε ο Σικός και ο Οπισθόδομος, που ήταν ανεξάρτητοι χώροι έως τότε, ενώθηκαν με την διάνοιξη 3 θυρών στη μεσοτυχία τους. Ο Οπισθόδομος χρησιμοποιήθηκε ως νάρθικας, δηλαδή η πρώτη αίθουσα των χριστιανικών ναών, όπου εκεί συνήθως σήμερα βρίσκεται το παγκάρι και ο χώρος για το άναμα των κεριών. Ο αρχαίος Σικός περιλάμβανε εσωτερικά μία σειρά από κύονες παράλληλα της κάθετης πλευράς του τοίχου. Αυτοί οι κύονες, εκτός από διακοσμητικό ρόλο που έδιναν την εντύπωση ύπαρξης ενός δεύτερου ορόφου στο εσωτερικό, στατικά βοηθούσαν στην στερέωση της στέγης. Τον 6ο αιώνα λοιπόν οι χριστιανοί κατασκεύασαν έναν ημιόροφο πάνω σε αυτούς τους κύονες που λειτουργήσε ως γυναικονίτης.
Επιπλέον, η κεντρική είσοδος του κτηρίου, που βρισκόταν στα ανατολικά, καταργήθηκε αφού εκεί κατασκευάστηκε μια κόγχη, το ιερό των χριστιανικών ναών. Η κόγχη αυτή, επειδή προεξήχε του τείχου και έφτασε μέχρι τους Κύονες, είχε ως αποτέλεσμα το γκρέμισμα του κεντρικού τμήματος της ανατολικής ζωφόρου και του ανατολικού αετώματος. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν, ενώ η κεντρική είσοδος του Παρθενώνα ήταν στα ανατολικά, πλέον αυτή μεταφέρθηκε στα δυτικά, στην πλευρά των προπηλαίων δηλαδή, και ενώ αποτελείται από δύο ξεχωριστές αίθουσες, πλέον αυτές ενοποιήθηκαν. Επιπροσθέτως, ο εσωτερικός χώρος του Σικού διακοσμήθηκε με αγεωγραφίες, καλύπτοντας την μαρμάρινη υφή των τοίχων, και το δάπεδο στο ανατολικό τμήμα του Σικού υπερυψώθηκε για τη διαμόρφωση του χριστιανικού ιερού. Συνάμα ανοίχθηκε πλήθος παραθύρων στους τοίχους για την εξυπηρέτηση νέων χρηστικών αναγκών του χώρου. Ουσιαστικά λοιπόν ο Παρθενώνας μετατράπηκε σε μια χριστιανική βασιλική. Μετά την κατάληψη των Αθηνών από τους Οθωμανούς, όλοι οι Ορθόδοξοι ναοί που είχαν μετατραπεί σε Ρωμαιοκαθολικούς επανήλθαν στην προτεραία τους κατάσταση, δηλαδή επιστράφηκαν στους Ορθοδόξους. Τότε απαγορεύθηκε και η είσοδος στην Ακρόπολη για κάθε Έλληνα. Έκτοτε εκεί, στο κάστρο, στην Άνω Πόλη, θα ζούσαν μόνο Οθωμανοί. Ως εκ τούτου, οι χριστιανικοί ναοί επί του Ιερού Βράχου, με κυρίαρχο τον Παρθενώνα, έπαυσαν να έχουν κάποια χρησιμότητα. Επιπλέον, σταδιακά κάθε ελεύθερο σημείο του βράχου κτίστηκε για να καλύψει τις ανάγκες των νέων κατοίκων, ενώ στο τμήμα μεταξύ των προπηλαίων και του Αρείου Πάγου δημιουργήθηκε το Οθωμανικό νεκροταφείο. Μετά από τη δεύτερη επίσκεψη του Μωάμεθ του Δευτέρου στην Αθήνα το 1460, ο Παρθενώνας μετατράπηκε σε τζαμί. Τότε στην νοτιοδυτική γωνία του Παρθενώνα, δηλαδή στη δεξιά πλευρά, όπως ο σύγχρονος επισκέπτης αντικρίζει το μνημείο από το προπήλαια, ανοικοδομήθηκε ένας μιναρές. Από το εσωτερικό του Παρθενώνα αφαιρέθηκαν όλα τα χριστιανικά σύμβολα και οι τοίχοι καλύφθηκαν με σοβά ώστε οι αγεωγραφίες να μην είναι ορατές. Η Αγία Τράπεζα του ναού καταστράφηκε, όπως άλλοτε οι χριστιανοί είχαν κατακαιρματίσει το βωμό και το άγαλμα της Αθηνάς. Στο εσωτερικό του Σικού ανυψώθηκε ο Μωαμεθανικός άμβονας, το Μυρμπάρ. Στη χριστιανική κόγχη, δηλαδή στο χριστιανικό ιερό, δημιουργήθηκε η ευκτήριος κόγχη των Ισλαμιστών, το Μιχράμπ. Πέραν τούτων, στους πρόποδες του βράχου, το ηρώδιο είχε σχεδόν μπαζωθεί και είχε ενοποιηθεί με τη στοά του Ευμένους και με το δυτικό τμήμα του αναλυματικού τοίχου των κερκίδων του θεάτρου του Διονύσου, δηλαδή το αριστερό τυχείο των κερκίδων, όπως κανείς αντικρίζει το θέατρο από την σύγχρονη οδό Διονυσίου του Αεροπαγίτου. Ουσιαστικά λοιπόν όλο το τμήμα από τα προπήλαια μέχρι του Μακρυγιάννη, σε αυτό το τμήμα είχε δημιουργηθεί ένα ισχυρό τείχος, μετατρέποντας διαδοχικά οι Βυζαντινοί, οι Φράγκοι και οι Οθωμανοί τα διάφορα μνημεία σε οχυρώσεις. Την άνοιξη του 1645 λοιπόν μια νέα πολεμική σύγκρουση ξένων δυνάμεων έλαβε χώρα επί ελληνικού εδάφους. Τότε για πέμπτη κατά σειρά φορά οι Ενετοί συγκρούστηκαν με τους Οθωμανούς. Ειδικότερα, μια ναυτική μοίρα των Ιωαννιτών Ιπποτών που έδρευε στη Μάλτα επιτέθηκε εναντίον ενός Οθωμανικού πλοίου το οποίο μετέφερε μουσουλμάνους προσκυνητές στη Μέκκα. Ο Σουλτάνος δεν άφησε την ευκαιρία αυτή να πάει χαμένη και κατηγόρησε τους Ανετούς ότι προσέφεραν καταφύγιο στους επιδρομείς Ιωαννίτες Ιππότες. Έτσι ο Οθωμανικός στόλος κινήθηκε εναντίον της ενετοκρατούμενης Κρήτης, η οποία ήταν η τελευταία κτήση της πολιτείας του Αγίου Μάρκου στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου.
Στις 29 Αυγούστου του 1645 λοιπόν οι Οθωμανοί κυρίευσαν τα Χανιά και έναν χρόνο αργότερα το Ρέθυμνο. Ο επόμενος στόχος τους ήταν ο Χάνδακας, δηλαδή το Ηράκλειο. Παρά τις εκκλήσεις των Ενετών για βοήθεια από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές δυνάμεις, οι τελευταίες δεν προθυμοποιήθηκαν να ανταποκριθούν στο κάλεσμα αυτό, όπως άλλωστε και στο παρελθόν οι Ενετοί δεν προσέφεραν καμία απολύτως βοήθεια στους Βυζαντινούς όταν οι Βυζαντινοί απειλούνταν από τους Οθωμανούς. Τελικά, τον Μάιο του 1648 οι Οθωμανοί επιτέθηκαν με ιδιαίτερη σφοδρότητα εναντίον του τελευταίου χριστιανικού οχυρού της Κρήτης. Επικεφαλής των αμυνωμένων του μεγάλου κάστρου του Χάνδακα είχε οριστεί ο Φραντσέσκο Μοροζίνη. Οι χριστιανικές δυνάμεις ιτήθηκαν. Σημαντικό ρόλο σε αυτή την έκβαση διαδραμάτισε η προδοσία του ενοκριτικού συνταγματάρχη Ανδρέα Μπαρότσι, ο οποίος αποκάλυψε στους Οθωμανούς τα δύνατα σημεία του αμυντικού συστήματος του Χάνδακα. Στις 16 Σεπτεμβρίου ο Μοροζίνη αναγκάστηκε να συνθηκολογήσει παραδίδοντας στους Οθωμανούς ολόκληρη την Κρήτη. Εξαίρεση αποτέλεσε η Γραμβούσα, η Σούδα και η Σπιναλόγκα. Η απώλεια της Κρήτης ήταν ένα σοβαρότατο πλήγμα στο εμπόριο, στην οικονομία και στο γόητρο της Βενετίας. Ο δε Μοροζίνη κατηγορήθηκε για προδοσία, δίχως όμως ποτέ να δικαστεί. Σχεδόν 30 χρόνια αργότερα η Βενετία νίκιασε ένα νέο ισχυρό στράτευμα μισθοφόρων που απαρτιζόταν από στρατιώτες καταγόμενους κυρίως από την κεντρική Ευρώπη. Οι μισθοφόροι αυτοί έδειξαν ιδιαίτερη προθυμία να υπηρετήσουν τα συμφέροντα της Βενετίας επειδή είχαν μείνει για πολύ καιρό άνεργοι μετά τη λήξη του 30ετούς πολέμου. Έτσι, στις 25 Απριλίου του 1684 η Βενετία κήρυξε τον πόλεμο για μία ακόμη φορά εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Επικεφαλής των κατά θάλασσα εξατευτικών δυνάμεων τέθηκε ο πρώην διοικητής της Κρήτης, ο ναύαρχος Μοροζίνη, ο οποίος με αυτόν τον τρόπο θέλησε να αποκαταστήσει τη φήμη του και να αποδείξει την αξία του στην ενετική γερουσία. Επικεφαλής των χερσαίων δυνάμεων τέθηκε ο Σουηδός διπλωμάτης και στρατιωτικός κόμις Ότο Βίλχελμ φον Κένιγκσμαρκ. Αυτός είχε υπό τις διαταγές του στρατιώτες κυρίως από τα γερμανικά κρατήδια του Ανόβερο, της Βρετεβέργης, της Έσης, του Μπράουνσβάιχ και της Σαξονίας. Τον Ιούνιο του 1684 ο Μοροζίνη απέπλευσε από τη Βενετία με κατεύθυνση το Ιόνιο Πέλαγος. Η ναυτική μοίρα του Μοροζίνη περιλάμβανε ενετικές, παπικές, μαλτέζικες, ελληνικές και από την Τοσκάνη δυνάμεις. Έτσι το Σεπτέμβριο του ίδιου έτους οι Ενετοί κυρίευσαν τη Λευκάδα, την Πρέβεζα και τη Βόνιτσα, ενώ ακολούθησε το Αιτωλικό και το Μεσολόγγι. Η Ενετία απέκτησε τον έλεγχο των Επτανήσων, εξασφαλίζοντας με αυτόν τον τρόπο τις θαλάσσιες οδούς προς τον ελλαδικό χώρο. Την άνοιξη του 1685 ο Μοροζίνη αποφάσισε την επέκταση των στρατιωτικών δραστηριοτήτων του στην Πελοπόννησο. Έτσι περίπου 9.500 στρατιώτες του αποβιβάστηκαν στη νότια Πελοπόννησο, κυριεύοντας διαδοχικά την Κορώνη, την Καλαμάτα και τα μανιάτικα κάστρα της Κελεφάς του Πασαβά και της Ζαρνάτας. Ένα χρόνο αργότερα, το καλοκαίρι του 1686, οι Ενετοί με επικεφαλής τον Φόντο Κένιγκσμαρκ κατέλαβαν την Πύλο, τον Ναβαρίνο, τη Μενεθόνη και τον Ναύπλιο. Το 1687, εν συνεχεία, κυρίευσαν την Κόρινθο, την Πάτρα, το Χλεμούτσι και την Καρίταινα, περιοχές με τις οποίες ολοκληρώθηκε η κατάληψη της Πελοποννήσου. Εξαίρεση αποτέλεσε το ισχυρό κάστρο της Μονεβασιάς. Κατόπιν τούτων, ο Μοροζίνη τιμήθηκε ιδιαίτερα από την Βενετία και απέκτησε τον τίτλο του Πελοποννησιακού. Ωστόσο ο Μοροζίνη ένιωθε ανασφαλής παραμένοντας στην ευάλωτη Κόρινθο, αφού το τείχος του εξαμηλίου δεν ήταν επισκευασμένο. Έτσι αποφάσισε την συνέχιση της εκστρατείας του πέρα της Πελοποννήσου. Πρώτος του στόχος θα ήταν η Αθήνα και το απόρθητο κάστρο της.
Οι Αθηναίοι πληροφορήθηκαν τις προθέσεις του Μοροζίνη και προσπάθησαν διπλωματικά να τον αποτρέψουν. Στα βυζαντινά και τα μεταβυζαντινά χρόνια, ο συνδετικός κρίκος των Αθηναίων και όλων των Ελλήνων δεν ήταν η εθνική του συνείδηση, αφού αυτή δεν είχε διαμορφωθεί ακόμη. Αυτό που τους συνέδεε σε τοπικό επίπεδο ήταν ο κοινός τόπος καταγωγής τους και σε ευρύτερη κλίμακα η κοινή τους θρησκεία. Ειδικότερα οι Αθηναίοι, οι οποίοι ζούσαν υπό ένα ειδικό προνομιακό καθεστώς συγκριτικά με τις υπόλοιπες Οθωμανικές επαρχίες και πρωτίστως αφού είχαν το δικαίωμα της ανεξιθρησκείας, δηλαδή ο συνδετικός τους κρίκους με το υπόλοιπο έθνος δεν διακόπτονταν, δεν ήταν διατεθειμένοι να το διακινδυνεύσουν. Άλλωστε γνώριζαν πως την περίοδο της Φραγκοκρατίας η Ορθόδοξη Εκκλησία είχε καταργηθεί από το Δουκάτο των Αθηνών, αντικαθιστάμενη από την αντίστοιχη Ρωμαιοκαθολική έδρα. Επιπροσθέτως, η ενετική παρουσία στη στερεά Ελλάδα θα ήταν όπως και να είχε σύντομη, αφού ο Σουλτάνος ποτέ δεν θα δεχόταν να αποκτήσει έναν εχθρικό θύλακα στο υπογάστριό του. Και σε αυτή την περίπτωση τα αντίπεινα που θα επέβαλε η Οθωμανική διοίκηση στους Αθηναίους, εάν οι Αθηναίοι συνεργάζονταν με τους Ενετούς, θα ήταν εξοντωτικά. Ο τελευταίος και σπουδαιότερος λόγος που οι Αθηναίοι προτιμούσαν τους Οθωμανούς από τους Ενετούς και γενικότερα τους Δυτικούς ήταν ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία γνώριζε πως επί των ημερών της κυριαρχίας των Φράγκων αυτή είχε εξοβελιστεί, ενώ επί της Οθωμανοκρατίας ο Ορθόδοκος κλήρος επανήλθε και μάλιστα χορηγούμενος με επιπλέον προνόμια από όσα είχε παλαιότερα. Όλοι οι παραπάνω λόγοι οδήγησαν τους Αθηναίους να αποστείλουν στο Μοροζίνη έναν εκπρόσωπό τους με σκοπό να αποτρέψει την ενετική επίθεση. Ως εκπρόσωπό τους διάλεξαν έναν καπουτσίνο μοναχό που ήταν ένας Ρωμαιοκαθολικός Ιταλός που θα μπορούσε να μιλήσει πιο πιστικά στον Ενετό ναύαρχο. Το αντίτιμο που ο Μοροζίνη ζήτησε από τους Αθηναίους για να μην επιτεθεί ήταν η ετήσια καταβολή 40.000 ρεαλίων από την Αθήνα προς τη Βενετία. Το ποσό αυτό ήταν υπέρογκο και ως εκ τούτου δεν βρέθηκε κάποια συμβιβαστική λύση. Λίγες εβδομάδες αργότερα, μια νέα αθηναϊκή αντιπροσωπεία με επικεφαλή στον επίσκοπο Ιάκωβο ήρθε σε διαπραγματεύσεις με τον Μοροζίνη, όπου οι δύο πλευρές συμφώνησαν σε μια λύση και αποφεύθηκε τουλάχιστον προσωρινά η ενετική επίθεση στην Αττική γη. Τελικά στις 14 Σεπτεμβρίου του 1687 και κατά τη διάρκεια του Πολεμικού Συμβουλίου των Ενετών, οι αρχηγοί των μισθοφορικών στρατευμάτων αποφάσισαν την πολιορκία των Αθηνών. Ο Μοροζίνη ήταν αντίθετος με αυτή την απόφαση, υποστηρίζοντας την επικινδυνότητα των επιχειρήσεων λόγω της επικείμενης έλευσης του χειμώνα. Την ίδια ακριβώς στιγμή μια άλλη αντιπροσωπεία των Αθηναίων Προκρήτων έφτασε στο στρατόπεδο των Ενετών, εκφράζοντας τη συμπαράστασή της σε πιθανή επιθετική ενέργεια των χριστιανικών στρατευμάτων εναντίον της Οθωμανοκρατούμενης πόλης. Σε αυτό το σημείο λοιπόν εντοπίζεται μια διχογνωμία μεταξύ του αθηναϊκού κλήρου και των ντόπιων αρχόντων, όπου οι μεν ήταν υπέρ των Οθωμανών και οι δε υπέρ των Δυτικών. Μετά από αυτές τις εξελίξεις, ο Μοροζίνη διέταξε τον απόπλου του στόλου του από την Πελοπόννησο με προορισμό τον Πειραιά. Εκεί αποβιβάστηκαν 8.000 πεζοί στρατιώτες και 870 ιππείς. Μόλις αυτή η είδηση μεταφέρθηκε στην τουρκική φρουρά, αυτή πανικοβλήθηκε και οχυρώθηκε στην Ακρόπολη περιμένοντας ενισχύσεις από τη Θήβα. Κατά αυτόν τον τρόπο οι Ενετοί κατέλαβαν διαπεριπάτου την Αθήνα με μια πολύ μικρή στρατιωτική δύναμη η οποία αριθμούσε μόλις 150 ιππείς. Υπό αυτές τις εξελίξεις οι Αθηναίοι αναγκάστηκαν να συνταχθούν με το μέρος των Ενετών, θεωρώντας ότι η στάση ουδετερότητας θα τους έβλαπτε. Παρόλα αυτά οι γηγενείς ήταν πολύ επιφυλακτικοί με τους Ενετούς και έσπευσαν να κρύψουν όλα τους τα χρήματα και τα κοσμήματα, φοβούμενοι το πιάτσικο. Εν τω μεταξύ, οι Οθωμανοί μαζί με τις οικογένειές τους οχυρώθηκαν στην Ακρόπολη, όπου είχαν συγκεντρώσει μεγάλες ποσότητες τροφίμων και πολεμοφοδίων.
Οι Ενετοί γνώριζαν πως το κάστρο των Αθηνών ήταν απόρθητο και πως δεν είχαν χρόνο για μια μακρά πολιορκία. Έτσι απέτησαν την παράδοση των Τούρκων, διαβεβαιώνοντάς τους ότι θα τους παρήχαν το δικαίωμα της ασφαλούς και ανενόχλητης αποχώρησής τους μαζί με τα υπάρχοντά τους. Αντιστοίχως, ο Οθωμανός διοικητής του κάστρου γνώριζε πως η Ακρόπολη ήταν απόρθητη και πως σύντομα ενισχύσεις θα κατέφθαναν προς βοήθειά του από τον Οθωμανό στρατιωτικό διοικητή της Ρούμελης. Επιπλέον εκείνη την περίοδο οι Τούρκοι είχαν ενισχύσει περαιτέρω την άμυνα της Ακρόπολης, γκρεμίζοντας μερικά ακόμη μνημεία κυρίως από την πλευρά των προπηλαίων για να χρησιμοποιήσουν το οικοδομικό υλικό τους στα νέα οχυρωματικά έργα. Το πρώτο σχέδιο των Ενετών περιλάμβανε τον στενό αποκλεισμό του κάστρου και τη διάνοιξη σειραγγών στα ριζά του βράχου όπου θα τοποθετούνταν εκρηκτικά για την ανατείναξη του τείχους. Παρά τη στεναρή αντίσταση των αμυνωμένων, οι πολιορκητές κατάφεραν να φτάσουν έως το σπήλαιο της Αγλάβρου, αλλά εκεί η συνέχιση του εγχειρήματος τερματίστηκε επειδή ο βράχος ήταν ιδιαίτερα σκληρός. Τότε οι Ενετοί αποφάσισαν να εφαρμόσουν το εναλλακτικό του σχέδιο. Αυτό ήταν ο ανηλεής βομβαρδισμός. Πράγματι, παρά τις συνεχείς παρενοχλήσεις των Οθωμανών, ο επικεφαλής του πυροβολικού Αντώνιο Μουτώνη εγκατέστησε 15 τηλεβόλα στο λόφο των Μουσών, 9 στην Πνίκα και 5 μεγάλους όλμους στον Άριο Πάγο. Οι μαρτυρίες της εποχής δεν είναι ιδιαίτερα κολακευτικές για τον Μουτώνη όσον αφορά τις στρατιωτικές του ικανότητες. Τα περισσότερα βλήματα των τηλεβόλων περνούσαν πάνω από την Ακρόπολη και έπεφταν στην άλλη πλευρά σκοτώνοντας τους ίδιους τους πολιορκητές. Μετά από τις πρώτες αποτυχημένες προσπάθειες των Ενετών, ο Μοροζίνη διέταξε την τοποθέτηση μιας νέας πυροβολαρχίας στα ανατολικά του κάστρου, δηλαδή προς τους στήλους του Ολυμπίου Διός, ενώ ο Μουτώνη αντικαταστάθηκε από έναν άλλο αξιωματούχο ονόματι Λέανδρο. Στις 22 Σεπτεμβρίου του 1607 οι Ενετοί ξεκίνησαν την εξκαφή ορισμένων χαρακομμάτων πλησίων των πυροβολαρχιών τους και συγχρόνως προσπάθησαν να διανοίξουν νέες σύραγγες στα βραχώδη θεμέλια του κάστρου. Όμως και πάλι οι προσπάθειές τους αυτές δεν τελεσφόρησαν. Τα πρώτα επιτυχημένα πυρά των πολιορκητών είχαν ως αποτέλεσμα την ανατείναξη ενός μεγάλου μέρους των προπηλαίων όπου υπήρχε αποθηκευμένη πυρίτιδα. Αυτό συνέβη στις 25 Σεπτεμβρίου. Τότε ένας φυγάς από την Ακρόπολη πληροφόρησε τον Μοροζίνη ότι οι Οθωμανοί είχαν συγκεντρώσει όλη την ποσότητα δυναμίτιδας και όλα τα πολύτιμα αντικείμενά τους στο ναό, δηλαδή τον Παρθενώνα. Επίσης εκεί είχαν καταλύσει και οι περισσότεροι αξιωματούχοι του κάστρου, θεωρώντας ότι οι πολιορκητές δεν θα βομβάρδιζαν αυτό το μοναδικό σακάλος μνημείο, που συνάμα θεωρείται και άσυλο λόγω της χρήσης του ως θρησκευτικός ναός ανεξαρτήτως θρησκεύματος. Στο άκουσμα των παραπάνω πληροφοριών, οι Ενετοί έστρεψαν όλα τα τηλεβόλα τους προς τον Παρθενώνα, αδιαφορώντας για τις πιθανές επιπτώσεις του βομβαρδισμού επί του οικοδομήματος και καταπατώντας κάθε ηθικό φραγμό στην έννοια του ασύλου. Αρχικώς, κανένα βλήμα δεν κατάφερε να προκαλέσει σοβαρές ζημιές στο κτίριο, επειδή τα βλήματα εξωστρακίζονταν πάνω στη μαρμάρινη στέγη με την μικρή κλίση. Όμως το απόγευμα της 26ης Σεπτεμβρίου και περίπου στις 5:30 ώρα το απόγευμα, ένα βλήμα το οποίο είχε εκτοξευθεί από την πυροβολαρχία ενός ανθιπολοχαγού από την χανσεατική πόλη του Λούνεμπουργκ διέριξε τη στέγη και έπεσε πάνω στην αποθηκευμένη πυρίτιδα. Η προκληθήσα ανατείναξη υπήρξε σχεδόν ολοκληρωτικά καταστροφική για τον Παρθενώνα, ο οποίος έστεκε σχεδόν ακέραιος επί 21 αιώνες. Η καταστροφή του Παρθενώνα προκάλεσε κύμα ενθουσιασμού στους κοντόφθαλμους πολιορκητές, οι οποίοι ξέσπασαν σε ζητοκραυγές φωνάζοντας «Ζήτω η δημοκρατία μας». Η έκρηξη ήταν τρομερή. Οι 3 από τους 4 τοίχους του οικού κατέρρευσαν. Τα 3/5 των αναγλύφων της ζωφόρου
κατέπεσαν και πιθανότατα το σύνολο της στέγης του ναού διαλύθηκε. Επιπλέον, 6 κύονες από την νότια πλευρά της περίστασης, δηλαδή από την πλευρά που κοιτά προς το σύγχρονο μουσείο της Ακρόπολης, καθώς και όλοι οι κύονες εκτός από έναν από το ανατολικό πτερό, δηλαδή από την πλευρά που κοιτάει προς τη σύγχρονη πλατεία Συντάγματος, γκρεμίστηκαν. Συνολικά 28 από τους 46 κύονες του Παρθενώνα κατέπεσαν, καθώς και όλα τα επιστήλια, τα τρίγλυφα και οι μετώπες, δηλαδή όλα τα δομικά και τα διακοσμητικά ανάγλυφα που συνέδεαν τους κύονες μεταξύ τους. Τέλος, μία πυρκαγιά η οποία ξέσπασε μετά την έκρηξη κατέκαυσε ό,τι είχε απομείνει από το ναό και εξαπλώθηκε στα γύρω κτίσματα. Επειδή δεν υπήρχε διαθέσιμο νερό για την κατάσβεση της πυρκαγιάς, αυτή έκαιγε επί 2 ημέρες ώσπου έσβησε μόνη της. Οι πολιορκημένοι Οθωμανοί υπέστησαν μεγάλες απώλειες. Ο αριθμός των νεκρών έφτασε περίπου τους 300, οι οποίοι βρήκαν τραγικό θάνατο τόσο από την έκρηξη και την εκδηλωθήσα πυρκαγιά, όσο και από τα εκτοξευόμενα μάρμαρα. Παρόλα αυτά, όσοι επέζησαν από τον βομβαρδισμό δεν κατέθεσαν τα όπλα. Περίμεναν τις στρατιωτικές ενισχύσεις από τη Θήβα. Πράγματι, την επομένη στις 28 Σεπτεμβρίου αυτές έκαναν την εμφάνισή τους. Τότε Φον Κένιγκσμαρκ επιτέθηκε με όλες του τις δυνάμεις και έτρεψε σε φυγή τις Οθωμανικές ενισχύσεις. Κατόπιν τούτων, οι πολιορκημένοι δεν είχαν καμία ελπίδα και σήκωσαν λευκή σημαία. Οι διαπραγματεύσεις έλαβαν χώρα στο στρατηγείο του Μοροζίνη στον Πειραιά. Ο Μοροζίνη ζητούσε την άνευ όρων παράδοση της πόλης, αλλά τελικώς κατόπιν παρένεσης του Φον Κένιγκσμαρκ τα αιτήματα των Τούρκων περί ασφαλούς αποχώρησής τους έγιναν αποδεκτά. Πράγματι στις 29 Σεπτεμβρίου υπογράφηκε η συνθήκη παράδοσης των Αθηνών. Το μεσημέρι της ίδιας ημέρας η σημαία της γαληνοτάτης Δημοκρατίας του Αγίου Μάρκου κυμάτιζε στην Ακρόπολη. Στις 4 Οκτωβρίου όλοι οι Τούρκοι από την Αθήνα ξεκίνησαν πεζή με κατεύθυνση προς τον Πειραιά, από όπου θα έφευγαν διαθαλάσσεις με προορισμό διάφορα μέρη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κατά τη διάρκεια αυτής της πολύ ώρες και κουραστικής πορείας, πολλοί δυτικοί στρατιώτες προσπάθησαν να αρπάξουν τα λιγοστά υπάρχοντα των ηττημένων και να βιάσουν τις γυναίκες τους. Ο Μοροζίνη μαζί με το Φον Κένιγκσμαρκ θριαμβευτικά εισήλθαν στην Αθήνα μετά την αποχώρηση των Οθωμανών, όπου τους υποδέχθηκαν οι πρόκριτοι και ο επίσκοπος της πόλης. Μετά το πέρας των επινίκιων θυμοτυπικών τελετών, ο Μοροζίνη ανέβηκε στην Ακρόπολη και αντίκρισε με δέος τα κατεστραμμένα μνημεία. Σαν να μην έφτανε η προηγηθήσα καταστροφή, ο ενετός ναύαρχος διέταξε την αποκόλληση ενός τμήματος από το δυτικό άτομα του Παρθενώνα, στο οποίο αναπαρίστατο ο θεός Ποσειδώνας με 2 μεγαλοπρεπή άλογα της Αθηνάς. Οι σκαλωσιές όμως οι οποίες στήθηκαν για τη διαδικασία αποκόλλησης των αγαλμάτων δεν ήταν στέρεες. Έτσι τα γλυπτά έπεσαν και θρηματίστηκαν. Η Άννα Όκελχιμ, κυρία επί των τιμών της συζύγου του Φον Κένιγκσμαρκ και συγγραφέα, συγκλονίστηκε τόσο πολύ από την καταστροφή του Παρθενώνα, που μεταξύ άλλων έγραψε στο ημερολόγιό της το εξής: «Ο κόσμος δεν θα μπορέσει να κτίσει ξανά ένα τέτοιο αριστούργημα». Μία από τις πρώτες ενέργειες των ενετών ήταν να θάψουν άμεσα τους νεκρούς Οθωμανούς που είχαν παραμείνει άταφοι επί 10 και πλέον ημέρες. Ακολούθως διατάχθηκε η διάνοιξη διαδρόμων στον περίβολο της Ακρόπολης, ο οποίος είχε κατακλειστεί από τα συντρίμμια των οικημάτων και των μνημείων. Σύντομα όμως ξέσπασε διένεξη μεταξύ ενετών και μισθοφόρων. Ο Μοροζίνη κατηγόρησε τους μισθοφόρους ως εκβιαστές, γιατί αυτοί ζητούσαν περισσότερα χρήματα για να συνεχίσουν να πολεμούν για λογαριασμό του. Αντιθέτως, οι μισθοφόροι επέκριναν τους ενετούς για κακοπιστία λόγω της μείωσης του μισθού τους. Και σε αυτή την περίπτωση το μάρμαρο πλήρωσαν οι κάτοικοι της Αττικής. Αυτοί όχι μόνο έμειναν απροστάτευτοι από τις Οθωμανικές επιδρομές, αφού οι μισθοφόροι δεν προσέφεραν τις υπηρεσίες τους για την διαφύλαξη των μονίμων κατοίκων, αλλά συνάμα οι περιουσίες τους πλατσικολογήθηκαν από τους ίδιους τους μισθοφόρους.
Ως εκ τούτου πολλοί κάτοικοι της Αττικής αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις εστίες τους και να εγκατασταθούν στην ασφαλέστερη Αθήνα. Η συγκέντρωση όμως ενός τόσο μεγάλου αριθμού ανθρώπων στην ήδη καταπονημένη Αθήνα προκάλεσε διαδοχικά την έλλειψη τροφίμων και νερού. Το επιστάγασμα αυτής της νέας αθηναϊκής τραγωδίας ήταν το ξέσπασμα Πανούκλας. Οι Ενετοί πλέον δεν ένιωθαν ασφαλείς στην Αττική. Έτσι, στις 31 Δεκεμβρίου του 1607 ο Μοροζίνη αποφάσισε να εγκαταλείψει την Αθήνα. Ο Μοροζίνη ορθά αλλά καθυστερημένα συνειδητοποίησε ότι η συνέχιση της κατοχής των Αθηνών απαιτούσε την κατασκευή ισχυρών οχυρωματικών έργων, κάτι που απαιτούσε την έβρεση σημαντικών οικονομικών πόρων και μεγάλου αριθμού εργατικών χεριών. Τίποτα όμως από όλα τα παραπάνω οι Ενετοί δεν διέθεταν ή δεν προθυμοποιούνταν να διαθέσουν. Έτσι ο Μοροζίνη διέταξε την άμεση αποχώρηση των στρατευμάτων του από την Αθήνα, καθώς και την πλήρη εκένωση της πόλης από τους κατοίκους της, θεωρώντας σχεδόν βέβαιη τη σφαγή τους στο πλαίσιο των αντιπίνων από τους Οθωμανούς. Μάλιστα ο Μοροζίνη συμβούλευσε τους Αθηναίους προκρίτους την εκθεμελίων καταστροφή της πόλης και της Ακρόπολης, ώστε οι Οθωμανοί να βρουν καμένη γη. Η αθηναϊκή αντιπροσωπεία προσπάθησε να ανατρέψει τις προθέσεις των Ενετών, προτείνοντας οι ίδιοι οι Αθηναίοι να χρηματοδοτήσουν την άμυνα της πόλης. Όμως ο Μοροζίνη αρνήθηκε κάθε περαιτέρω συζήτηση. Στις 12 Φεβρουαρίου του 1688 ο Μοροζίνη διέταξε την οριστική εγκατάλειψη των Αθηνών, την εκθεμελίων καταστροφή της πόλης, καθώς και όλων των οχυρωματικών έργων με εκρηκτικά συμπεριλαμβανομένης και της Ακρόπολης. Η υλοποίηση αυτού του σχεδίου όμως απαιτούσε τη διάθεση τεράστιων ποσοτήτων δυναμίτιδας και πολλών εργατικών χεριών, προϋποθέσεις που ευτυχώς ο Μοροζίνη δεν διέθετε. Έτσι η Ακρόπολη και η ίδια η Αθήνα γλίτωσαν την ολοσχερή καταστροφή. Εν τω μεταξύ ο Μοροζίνη είχε λάβει μια διαταγή από την Ενετική Γερουσία, σύμφωνα με την οποία διατασσόταν να αφαιρέσει από την Ακρόπολη το πιο σπουδαίο καλλιτέχνημα και να το αποστείλει στη Βενετία. Στη διαταγή αυτή ο Μοροζίνη, μετά από την καταστροφική προσπάθειά του να αποκολλήσει τα άλογα της Αθηνάς και των Ποσειδών από το αέτομα, απάντησε ότι τα πλέον αξιοθαύμαστα τμήματα του Παρθενώνα είχαν καταστραφεί, ενώ τα εναπομείναντα ήταν άνευ καλλιτεχνικής αξίας. Έτσι ο Μοροζίνη επιδόθηκε στη συγκέντρωση γλυπτών, τα οποία απεικόνιζαν κυρίως τη μορφή λεόντων, αφού το λιοντάρι ήταν το έμβλημα της Βενετίας. Μεταξύ αυτών των λαφύρων ήταν ο περίφημος ανάγλυφος Λέων από την Ακρόπολη, δύο λέοντες από το δίπυλο στον Κεραμικό και η γνωστή Λέαινα του Πειραιώς, καλλιτεχνήματα τα οποία κοσμούν την είσοδο του παλαιού ναυστάθμου της Βενετίας έως σήμερα. Τελικά, 6 μήνες μετά από την κατάκτηση της πόλης από τον Μοροζίνη, στα μέσα Μαρτίου του 1688, οι Αθηναίοι αναγκάστηκαν να απομακρυνθούν από τις εστίες τους, καταφεύγοντας οι περισσότεροι στα νησιά του Σαρονικού, κυρίως στην Αίγινα και τη Σαλαμίνα, ενώ κάποιοι άλλοι διέφυγαν στην Πελοπόννησο και λιγοστοί στα Επτάνησα. Το δράμα των προσφύγων ολοκληρώθηκε όταν εκενώθηκε η πόλη και από τους τελευταίους Ενετούς στρατιώτες στις 10 Απριλίου. Η χαριστική βολή στα μνημεία της Ακρόπολης και της πόλης επήλθε κατά την αποχώρηση των δυτικών στρατιωτών από την Αθήνα. Σχεδόν ο κάθε στρατιώτης έπαιρνε και από ένα κομμάτι μαρμάρου από τα αρχαία μνημεία των Αθηνών και όχι μόνο, με αποτέλεσμα τα περισσότερα από αυτά να έχουν χαθεί έως σήμερα, άλλα να κοσμούν ιδιωτικές συλλογές και άλλα στην καλύτερη περίπτωση να φυλάσσονται σε μουσεία του εξωτερικού. Η Αθήνα κυριολεκτικά ερήμωσε για τα επόμενα τουλάχιστον 15 χρόνια. Οι πρώτοι λιγοστοί κάτοικοι άρχισαν να επιστρέφουν στις αρχές του 1800 και μόνο κατόπιν φορολογικής απαλλαγής για τουλάχιστον 3 έτη που θέσπισε η Οθωμανική διοίκηση σαν δέλεαρ για την επανακατοίκηση της πόλης. Έως την έλευση του Μοροζίνη, ο Παρθενώνας ήταν σχεδόν ακέραιος, με εξαίρεση της μικρής έκτασης καταστροφές που είχαν προκαλέσει οι χριστιανοί τον 6ο αιώνα.
Επί Οθωμανοκρατίας ο χώρος αυτός ήταν ιερός ως τζαμί, οπότε απαγορευόταν η απόσπαση έστω και του παραμικρού τμήματος από το μνημείο. Η είδηση για την καταστροφή του Παρθενώνα προκάλεσε κύματα θλίψης και οργής στην Ευρώπη. Έτσι στις 26 Σεπτεμβρίου του 1687 λοιπόν ένα από τα ομορφότερα καλλιτεχνικά δημιουργήματα παγκοσμίως καταστράφηκε για πάντα.